21 Δεκεμβρίου του 1963. Τα ματωμένα Χριστούγεννα και η δημιουργία της Πράσινης Γραμμής στην Κύπρο. Τυπικά, η ανεξάρτητη δικοινοτική δημοκρατία της Κύπρου ιδρύθηκε με τις συμφωνίες της Ζηρίχης και του Λονδίνου τον Φεβρουάριο του 1959 και σχεδόν 1,5 χρόνο αργότερα, τον Αύγουστο του 1960, οι συμφωνίες αυτές έλαβαν σάρκα και όστά, οπότε η Κύπρος έπαψε να αποτελεί βρετανική κτήση. Στα κυβερνητικά αξιώματα, η αναλογία Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων θα ήταν 7-3, την Προεδρία θα ασκούσε πάντοτε ένας Ελληνοκύπριος και την Αντιπροεδρία ένας Τουρκοκύπριος. Πρώτος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας ορίστηκε ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου Μακάριος ο Τρίτος. Ωστόσο, καμία πλευρά δεν ήταν ευχαριστημένη από τις παραπάνω ιδρυτικές συμφωνίες. Εκείνη την περίοδο στην Κύπρο ισχυρή παρουσία είχαν οι εθνικιστικές οργανώσεις αμφωτέρων των κοινοτήτων. Οι μεν Ελληνοκύπριοι εθνικιστές επεδίωκαν αναφανδόν την ένωση της νήσου με το ελληνικό κράτος, οι δε Τουρκοκύπριοι εθνικιστές επεδίωκαν τη διχοτόμηση του νησιού και τη δημιουργία δύο ξεχωριστών κρατικών οντοτήτων. Η περίφημη ένωση την οποία επεδίωκαν οι ελληνοκύπριοι εθνικιστές ήταν μια ουτοπία η οποία βασιζόταν στη μεγάλη ιδέα και είχε πεθάνει όμως από το 1922 με τη μικρασιατική καταστροφή. Όσον αφορά τους Τουρκοκύπριους, αρχικά αυτοί ήταν υπέρ της παραμονής των Βρετανών στο νησί. Όταν όμως η αντάρτικη εθνική οργάνωση Κυπρίων αγωνιστών, γνωστή με τα αρχικά ΕΟΚΑ, ισχυροποιήθηκε και απαιτούσε την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα, τότε οι Τουρκοκύπριοι άρχισαν να τάσσονται υπέρ της διχοτόμησης. Η αντίδρασή τους αυτή εδραζόταν στο κακό προηγούμενο για τους Τούρκους όταν είχε πραγματοποιηθεί η ένωση της Κρήτης με το ελληνικό κράτος το 1913. Τότε εκδιώχθηκαν όλοι οι τουρκοκριτικοί από την Κρήτη, οπότε επικράτησε η άποψη πως εάν η Κύπρος ενωθεί με την Ελλάδα, τότε θα έπρεπε και όλοι οι Τουρκοκύπριοι να εγκαταλείψουν τις εστίες τους. Ωστόσο, υπό τις επικρατούσες τότε συνθήκες, ούτε η εκδοχή της διχοτόμησης ήταν εφικτή, αφού σε όλο το νησί ζούσαν ανάμεικτα οι Ελληνοκύπριοι μαζί με τους Ελληνοκύπριους. Επιπλέον, όσον αφορά τις ιδρυτικές συμφωνίες, ο όρος που δημιούργησε τα μεγαλύτερα προβλήματα στη διακυβέρνηση του νεοσύστατου κράτους ήταν το δικαίωμα βέτο που είχαν οι Τουρκοκύπροι στις αποφάσεις των Ελληνοκυπρίων. Αυτό το δικαίωμα οι Τουρκοκύπριοι το εκμεταλλεύτηκαν στο έπακρο, προκαλώντας ουσιαστικά κυβερνησία. Η πρώτη μεγάλη κρίση στην Κυπριακή Δημοκρατία δημιουργήθηκε τον Φεβρουάριο του 1961, όταν οι Τούρκοι αρνήθηκαν να ψηφίσουν τον προϋπολογισμό. Και πάλι η στάση τους αυτή δεν ήταν αναιτιολόγητη. Οι Τουρκοκύπριοι καταψήφισαν τον προϋπολογισμό ως αντίπεινα για την ελληνική αδυναμία εκπλήρωσης ορισμένων υποχρεώσεων που επηρέαζαν τα τουρκοκυπριακά συμφέροντα σε άλλους τομείς της οικονομίας. Ακολούθησαν δύο σχετικά ήρεμα χρόνια. Τον Νοέμβριο του 1963 όμως οι εντάσεις και πάλι κορυφώθηκαν. Να σημειωθεί ότι η χρονική αυτή περίοδος ήταν κρίσιμη και για τις Ηνωμένες Πολιτείες εξαιτίας της δολοφονίας του Προέδρου Τζον Κέννεντι και για την Ελλάδα που ήταν σε προεκλογική περίοδο και σε κοινωνική αναταραχή λόγω των διαδοχικών επεισοδίων και διαδηλώσεων που γινόταν στην πρωτεύουσα. Στην Κύπρο λοιπόν η αιτία για τη νέα κρίση ήταν η πρόταση του Μακάριου για 13 συνταγματικές αλλαγές. Σε γενικές γραμμές οι προτάσεις του Μακάριου είχαν θετικό πρόσημο και απέβλεπαν σε μια πιο αρμονικά μεικτή διακυβέρνηση του νησιού. Ο όρος που προκάλεσε τις μεγαλύτερες αντιδράσεις των Τουρκοκυπρίων ήταν περί ίδρυσης νέων ενιαίων δήμων. Η έως τότε επικρατούσα κατάσταση ήταν η ύπαρξη ξεχωριστών τοπικών αρχών για τους Ελληνοκύπριους και για τους Τουρκοκύπριους, ακόμη και αν ζούσαν στην ίδια πόλη ή και χωριό. Η νέα πρόταση του Μακάριου ήταν περί συγκρότησης ενός μεικτού δήμου που οι τοπικές αρχές θα εκλέγονταν και από τις δύο κοινότητες.
Παρά τις αντιδράσεις των Τουρκοκυπρίων, ο Μακάριος αποφάσισε να περάσει τις συνταγματικές αλλαγές μονομερός. Το σκεπτικό του ήταν ότι αφού εκείνη τη χρονική περίοδο η Ελλάδα και η Τουρκία περνούσαν πολιτική κρίση, τότε εκείνος θα αποτεινόταν στα Ηνωμένα Έθνη για την έγκριση της συνταγματικής αλλαγής που επεδίωκε. Σκεπτικός όμως ως προς αυτή την πολιτική ήταν και ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων, ο Γλάφκος Κληρίδης, ο οποίος προειδοποίησε για συνταγματική κατάρρευση εάν ο Μακάριος προχωρούσε σε εφαρμογή το σχέδιό του. Τελικά ο Μακάριος κατέθεσε τις προτινόμενες συνταγματικές αλλαγές στην τουρκοκυπριακή πλευρά. Όπως ήταν αναμενόμενο, ο αντιπρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας Φαζίλ Κιουτσούκ, ο πρόεδρος του τουρκικού κοινοτικού επιμελητηρίου Ραούφ Ντενκτάς και η τουρκική κυβέρνηση απέρριψαν τις προτάσεις του Μακάριου. Το σκεπτικό του Μακάριου σε γενικές γραμμές ήταν σωστό, αλλά επέλεξε τη λάθος χρονική στιγμή για να το υλοποιήσει. Εκείνη την περίοδο η Κύπρος διερχόταν μία ακόμη περίοδο υψηλής διακοινωτικής έντασης και οι δύο ακραίες πλευρές είχαν αρχίσει να συσσωρεύουν μεγάλες ποσότητες όπλων και όπως όλα έδειχναν, αργά ή γρήγορα θα ξεσπούσε μια ένοπλη σύγκρουση. Ο Μακάριος όμως δεν φαινόταν να αντιλαμβάνεται τον κίνδυνο. Οι Τουρκοκύπριοι λοιπόν, οι οποίοι ένιωθαν ως οι περισσότερο απειλούμενοι, αναζητούσαν μια αφορμή. Αυτή η αφορμή δόθηκε τα ξημερώματα της 21ης Απριλίου του 1963. Εκείνη την περίοδο είχαν ενταθεί οι έλεγχοι της αστυνομίας, κυρίως κατά τις βραδινές ώρες στα οχήματα που κινούνταν στα όρια των δικοινοτικών περιοχών. Έτσι, στα παλιά ενετικά τείχη της Λευκωσίας, μια περίπολος της αστυνομίας ζήτησε να δει τα έγγραφα ταυτότητας ορισμένων Τουρκοκυπρίων που επέστρεφαν στο σπίτι τους με ένα ταξί. Όταν οι αστυνομικοί επιχείρησαν να ψάξουν τις γυναίκες στο αυτοκίνητο, ο οδηγός του ταξί, ονόματι Ζικίλ Χαλίλ, έφερε αντίρρηση και ακολούθησε μια έντονη συζήτηση μεταξύ των δύο ανδρών. Σύντομα συγκεντρώθηκε πλήθος και ακούστηκαν πυροβολισμοί. Στο συμβάν ενεπλάκη και μια Τουρκοκύπρια ονόματι Τζεμαλή Εμιράλη, η οποία μάλλον περνούσε τυχαία από την περιοχή ή διατηρούσε ερωτική σχέση με τον οδηγό του ταξί ή σύμφωνα με κάποιες άλλες μαρτυρίες ήταν ιερόδουλη. Ακολούθως οι εμπλεκόμενοι στο συμβάν αστυνομικοί ζήτησαν ενισχύσεις, οπότε ένας από τους αστυνομικούς που κατέφθασε πυροβόλησε και σκότωσε τον Τουρκοκύπριο ταξιτζή και την κοπέλα. Τα επεισόδια συνεχίστηκαν σε τοπικό επίπεδο και μέχρι το ξημέρωμα είχαν τραυματιστεί άλλοι 8 άνθρωποι, Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι. Κάποιοι κάνουν λόγο για προβοκάτσια των Τουρκοκυπρίων, διότι με το ξεκίνημα των διαπληκτισμών η περιοχή κυκλώθηκε από ένοπλους Τουρκοκύπριους. Το γεγονός είναι ότι το συμβάν έλαβε χώρα στα σύνορα της τουρκοκυπριακής συνοικίας με την ελληνοκυπριακή, οπότε ήταν εύλογο να εμφανιστούν Τουρκοκύπριοι. Όμως και η αλήθεια να είναι η υπόθεση περί προβοκάτσιας, η ελληνική πλευρά έπεσε απερίσκεπτα στην παγίδα των Τούρκων. Χαρακτηριστικό δείγμα της πόλωσης και του μίσους που επικρατούσε εκείνη την περίοδο στην Κύπρο ήταν το δημοσίευμα της επομένης από την εθνικιστική εφημερίδα Πατρίς, στο οποίο αναφερόταν μεταξύ άλλων «Σκοτώθηκε μία πόρνη και κατέρευσε ένα κράτος». Στο ίδιο δημοσίευμα αναφερόταν και κάτι ακόμη. Η Κυπριακή Δημοκρατία εξέπνεε ταυτοχρόνως με την αιμόφυρτη Τούρκισσα πόρνη Τζεμαλιέ. Αυτό ίσως να σήμαινε ότι μάλλον εσκεμμένα και οι Ελληνοκύπριοι εθνικιστές να ενέδωσαν στην τουρκική προκλητικότητα, θέλοντας με αυτόν τον τρόπο να καταστρέψουν την εξ αρχής έθραυστη Κυπριακή Δημοκρατία, της οποίας την ίδρυση είχαν άλλωστε καταψηφίσει το 1959. Εν τω μεταξύ πλήθη Τουρκοκυπρίων άρχισαν να συγκεντρώνονται στο βόρειο τμήμα της Λευκωσίας. Επικεφαλής τους στέθηκαν απροκάλυπτα στελέχη της τουρκικής οργάνωσης αντίστασης, γνωστή με τα αρχικά TMT. Η TMT ήταν τουρκοκυπριακή παραστρατιωτική οργάνωση, ελεγχόμενη από το τουρκικό κράτος και τα μέλη της είχαν λάβει εκπαίδευση των ειδικών δυνάμεων. Αυτή ιδρύθηκε το 1958 ως αντιστάθμισμα στην ΕΟΚΑ,
Και ιδρυτής της ήταν ο στρατιωτικός Ριζάν Βουρουξάν μαζί με τον Ραούφ Ντεκτάς. Η ημέρα της 22ης Δεκεμβρίου πέρασε σχετικά ήρεμα, οπότε και έλαβε η χώρα η κηδεία των 2 νεκρών Τουρκοκυπρίων. Το βράδυ όμως ξέσπασαν νέα επεισόδια. Αυτοκίνητα γεμάτα ενόπλους Ελληνοκύπριους περιφέρονταν στους δρόμους της Λευκωσίας και πυροβολούσαν αδιάκριτα, ενώ Τουρκοκύπριοι πυροβολούσαν εναντίον των περιπολικών της αστυνομίας. Τουρκοκύπριοι ελεύθεροι σκοπευτές επίσης είχαν λάβει θέση σε μιναρέβεδες και σε οροφές των υψηλότερων κτηρίων της περιοχής. Σύντομα οι πυροβολισμοί επεκτάθηκαν και στη Λάρνακα. Η ελληνοκυπριακή διοίκηση τότε διέκοψε τις τηλεφωνικές και τις τηλεγραφικές γραμμές προς τις τουρκοκυπριακές συνοικίες της Λευκωσίας και η αστυνομία ανέλαβε τον έλεγχο του Διεθνούς Αερολιμένα Λευκωσίας. Συνάμα ενεργοποιήθηκαν ελληνικές παραστρατιωτικές ομάδες με επικεφαλής τον Νίκο Σαμψόν και τον Βάσο Λυσαρίδη. Ο Σαμψόν ήταν δημοσιογράφος στο επάγγελμα και είχε ενταχθεί στην ΕΟΚΑ υπό τις άμεσες διαταγές του επικεφαλής της οργάνωσης, τον Γρίβα. Ο Σαμψόν ήταν ψυχρός εκτελεστής πολλών Βρετανών στρατιωτικών, συνηθίζοντας να φωτογραφίζει τα θύματα του και εν συνεχεία να δημοσιεύει στις εφημερίδες τις φωτογραφίες. Ο Λυσαρίδης, αν και ήταν αριστερός στα πολιτικά φρονήματα, εντάχθηκε στην ΕΟΚΑ, οπότε και από το αριστερό κόμμα του ΑΚΕΛ τον διέγραψαν. Αυτός ως εκπρόσωπος της ΕΟΚΑ συμμετείχε στις συζητήσεις στη Ζηρίχη και στο Λονδίνο, καταψηφίζοντάς τες το 1959. Στις 23 Δεκεμβρίου οι συγκρούσεις εντάθηκαν στη Λευκωσία και στη Λάρνακα. Η μεγάλη μάχη δόθηκε στην τουρκοκυπριακή συνοικία Ομορφίτα της Λευκωσίας. Εκεί οι Τούρκοι της TMT κύκλωσαν και προσπάθησαν να κυριεύσουν τα ελληνοκυπριακά φυλάκια της περιοχής, των οποίων την άμυνα είχε αναλάβει ο τότε υπολοχαγός του Κυπριακού στρατού Γεώργιος Ολυμπίου με 36 άνδρες. Η επίθεση ήταν σφοδρή και έως το βράδυ της ίδιας ημέρας τα πυρομαχικά των αμυνόμενων είχαν εξαντληθεί. Την ίδια ημέρα ομάδες ατάκτων Ελλήνων με επικεφαλής και κατ' εντολή του Σαμψόν έδρασαν με ιδιαίτερη σκληρότητα στα χωριά βόρεια της Λευκωσίας. Σύμφωνα με μαρτυρίες Τουρκοκυπρίων και ξένων ανταποκριτών, όπως του Χάρη Σκοτ Κίμπος για την εφημερίδα Daily Express του Λονδίνου, η βαρβαρότητα των εθνικιστών Ελληνοκυπρίων ήταν άνευ προηγουμένου. Ενδεικτικό γεγονός του αμόκ που επικρατούσε ήταν αυτό στο χωριό Άγιος Βασίλειος. Εκεί Τουρκοκύπριοι γέροντες ήρθηκαν στους δρόμους, νεαροί 19 και 17 ετών, τουφεκίστηκαν, αγόρια 10 και 13 ετών κακοποιήθηκαν σεξουαλικώς και εν συνεχεία πυροβολήθηκαν με μια σφαίρα στο κεφάλι, ενώ κάποιοι άλλοι αναγκάστηκαν σχεδόν γυμνοί και αξιπόλοιτοι να περπατήσουν μέσα στο κρύο από τον Άγιο Βασίλειο προς ένα άλλο παρακείμενο χωριό, τη Σκυλούρα. Τα περισσότερα σπίτια των Τουρκοκυπρίων στην περιοχή λαιλατήθηκαν και συνεχεία πυρπολήθηκαν, ενώ σε απομονωμένες τουρκοκυπριακές αγρικίες εντοπίστηκαν άλλοι 9 νεκροί Τουρκοκύπριοι. Όταν ο Σαμψόν πληροφορήθηκε το κάλεσμα του Ολυμπίου για βοήθεια, έσπευσε να ανταποκριθεί στο κάλεσμά του. Έτσι, με μια ομάδα 41 Ελληνοκυπρίων, ο Σαμψόν κινήθηκε προς τα πολιορκούμενα φυλάκια. Τις δύο επόμενες ημέρες, στις 24 και στις 25 Δεκεμβρίου, ανήμερα Χριστούγεννα δηλαδή, έλαβαν χώρα νέες φοδρές μάχες. Τελικά, οι άτακτοι του Σαμψόν πήραν τον έλεγχο της Ομορφίτας, εξουδετερώσαν τους Τούρκους παρακρατικούς, εξεδίωξαν τους Τουρκοκύπριους αμάχους από τη συνοικία και κατέστρεψαν σχεδόν ολοκληρωτικά τα σπίτια τους. Εν τω μεταξύ, ο Μακάριος ζήτησε τη συνδρομή της Αθήνας για να αντιμετωπιστεί η κρίση, αλλά η απάντηση του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών, που ακολουθούσε βεβαίως τη γραμμή του Πρωθυπουργού Γεώργιου Παπανδρέου, ήταν «Δεν θα μπλέξω την Ελλάδα σε πόλεμο για τα δικά σας λάθη». Την 26η Δεκεμβρίου νέες σφοδρές συγκρούσεις έλαβαν χώρα στο πέρασμα που συνέβη τη Λευκωσία με την Κερίνια. Αυτό το πέρασμα έχει περιέλθει στον έλεγχο των Τουρκοκυπρίων και δέχθηκε την έντονη επίθεση των Ελληνοκυπρίων ατάκτων. Τελικά οι τουρκοκυπριακές δυνάμεις κατάφεραν να διατηρήσουν τον έλεγχο του περάσματος. Στις 30 Δεκεμβρίου του 1963 υπογράφηκε η πρώτη συμφωνία κατάπαυσης του πυρός.
Τότε χαράχθηκε και η πράσινη γραμμή κατά μήκος του κέντρου της Λευκωσίας, χωρίζοντας τις βόρειες τουρκοκυπριακές συνοικίες από τις νότιες ελληνοκυπριακές συνοικίες της πόλης. Μαζί της πήρε πράσινη γραμμή, γιατί απλά ένας Βρετανός χρησιμοποίησε ένα μολύβι πράσινου χρώματος και χάραξε τη συγκεκριμένη γραμμή. Ως ειρηνευτική δύναμη παρεμβλήθηκε ανάμεσα στους αντιμαχόμενους μια βρετανική στρατιωτική δύναμη, αναλαμβάνοντας το ρόλο του μεσολαβητή που άλλωστε οι Βρετανοί επεδίωκαν εξ αρχής. Ωστόσο, την 1η Ιανουαρίου του 1964, μια ομάδα περίπου 12 Τούρκων επιτέθηκε στη Μονή Παναγίας της Γάλακτο-Τροφούσας, κοντά στο χωριό Κόρνο, και δολοφόνησε 3 μοναχούς, εκ των οποίων ο ένας ήταν 12χρονος δόκιμος, και τραυμάτισε άλλα 6 άτομα. Καθώς η Κύπρος έπεφτε στο χάος, η Ελλάδα, η Τουρκία και η Βρετανία με την έγκραση του Μακάριου δημιούργησαν μια κοινή δύναμη εκεχηρίας υπό τη διοίκηση του στρατηγού Πίτερ Γιάνγκ. Στόχος τους ήταν η αποκατάσταση της τάξης στην Κύπρο. Ένα συνέδριο που έγινε στο Λονδίνο τον Ιανουάριο μεταξύ των πρωταγωνιστών των γεγονότων απέτυχε λόγω των μαξιμαλιστικών θέσεων της ηγεσίας των Ελληνοκυπρίων και των Τούρκων. Το γεγονός είναι ότι οι Ελληνοκύπριοι εθνικιστές άσκησαν ακραία βία στους Τουρκοκύπριους αμάχους. Παρομοίως ακραία βία όμως άσκησαν και οι Τούρκοι τόσο προς τους Ελληνοκύπριους, για προφανείς λόγους, όσο και προς τους Τουρκοκύπριους, είτε για να παρουσιάσουν τα θύματα ως θύματα των Ελλήνων, είτε για να εκφοβήσουν όσους μετριοπαθείς Τουρκοκύπριους δεν επιθυμούσαν το σχέδιο της διχοτόμησης. Η πάγια τακτική της Τουρκίας είναι να δημιουργεί παγίδες και να προκαλεί την αντίπαλη πλευρά, ώστε στη συνέχεια να έχει το αίρισμα να επέμβει νομότυπα. Αυτή την αφορμή οι Έλληνες της την έδωσαν με τις ακρότητές τους. Η τουρκική ηγεσία χρησιμοποίησε αυτή την ελληνική βία για προπαγανδιστικούς λόγους και τη γιγάντωσε, εξαγριάνοντας το εσωτερικό τον τουρκικό λαό αλλά και τον τουρκοκυπριακό, ενώ συνάμα εξέθεσε τους Ελληνοκύπριους στην διεθνή κοινή γνώμη. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα βιαιότητα σε βάρος των Τουρκοκυπρίων αποκαλύφθηκε σε ένα ομαδικό τάφο στην περιοχή του Αγίου Βασιλείου στις 12 Ιανουαρίου του 1964. Ο τάφος αυτός ανοίχθηκε παρουσία ξαντινών ρεπόρτερ, αξιωματικών του Βρετανικού στρατού και αξιωματούχων του Διεθνούς Ερυθρού Σταυρού. Εκεί ανακαλύφθηκαν τα πτώματα 21 Τουρκοκυπρίων. Ορισμένα από τα θύματα έφεραν σημάδια βασανιστήριων και πυροβολήθηκαν ενώ ήταν δεμένα ψθάγκωνα. Τα κίνητρα για τη φρικαλαιότητα αυτή των Ελληνοκυπρίων σε βάρος των Τουρκοκυπρίων δεν έχουν διευκρινιστεί μέχρι σήμερα. Η ελληνοκυπριακή ηγεσία εκείνη την εποχή ήταν ιδιαίτερα επιφυλακτική με τους χωρικούς του Αγίου Βασιλείου και της κοντινής Κιλούρας, επειδή αυτοί έκλειναν τον δρόμο από τη Λευκωσία προς τη Μύρτου, κάτι που θα αποτελούσε στρατηγικό μειονέκτημα εάν ο τουρκικός στρατός είχε εισβάλει τότε από τη βόρεια ακτή. Κάτι τέτοιο όμως αποκλείστηκε μόλις το 2010, όταν η Επιτροπή Αγνοούμενων διαπίστωσε ότι μόλις 8 από τις 21 σωρούς ανήκαν σε ντόπιους χωρικούς. Το πιθανότερο λοιπόν είναι οι άμαχοι αυτοί να έπεσαν θύματα αντεκδίκησης των Ελληνοκυπρίων ως απάντηση σε προηγούμενες δολοφονίες Ελληνοκυπρίων στην περιοχή. Επίσης διαπιστώθηκε ότι οι άνθρωποι αυτοί είχαν δολοφονηθεί σε διαφορετικό σημείο από εκείνο της ταφής τους. Γενικότερα στα επεισόδια από τον 21 Δεκεμβρίου του 1963 έως τη λήξη του τον Αύγουστο του 1964 σκοτώθηκαν 364 Τουρκοκύπροι και 174 Ελληνοκύπροι. Ο αριθμός των εκτοπισμένων ανήλθε στους 25.000 Τουρκοκύπριους, δηλαδή περίπου το 1/4 του τουρκοκυπριακού πληθυσμού, στους 1.200 Αρμενοκύπριους και στους 500 Ελληνοκύπριους. Επιπλέον 72 μεικτά χωριά και 24 τουρκοκυπριακά χωριά κενώθηκαν πλήρως από τους Τουρκοκύπριους.
Στην πολιτική, τα γεγονότα των αιματηρών Χριστουγέννων του 1963 οδήγησαν στο τέλος της συμφωνίας κατανομής της εξουσίας στην κυβέρνηση της Κύπρου, αφήνοντας την αστυνομία και τις δημόσιες υπηρεσίες να γίνουν de facto ελληνοκυπριακές. Στην καθημερινή ζωή, πλέον οι Τουρκοκύπροι ένιωθαν ανασφαλείς να πάνε να δουλέψουν σε μέρη με ελληνοκυπριακή πλειοψηφία λόγω των δολοφονιών αντεκδίκησης. Συνάμα αυτό όθησε τους ελληνοκύπριους εργοδότες να απολύσουν τους Τουρκοκύπριους υπαλλήλους τους, ενώ ορισμένοι Τουρκοκύπροι παραιτήθηκαν οι ίδιοι από τις δουλειές τους με δική τους βούληση. Το μεγαλύτερο μέρος της περιουσίας των Τουρκοκυπρίων εγκαταλείφθηκε, λαιλατήθηκε ή καταστράφηκε από τους Ελληνοκύπριους. Βάσει μιας έκθεσης των Ηνωμένων Εθνών, 527 τουρκοκυπριακά σπίτια είχαν καταστραφεί ολοσχερός και περισσότερα από 2.000 τουρκοκυπριακά σπίτια είχαν υποστεί σοβαρές ζημιές και λαιλασίες. Οι περιοχές που οι Τουρκοκύπροι αναλογικά της πληθυσμιακής σύστασης υπέστησαν τις μεγαλύτερες διώξεις ήταν αυτή στη συνοικία Ομορφίτα της Λευκωσίας και στην Πάφο. Οι Τουρκοκύπροι ετησίως και επισήμως τιμούν τη μνήμη των ματωμένων Χριστουγέννων του 1963 ως συλλογική τραγωδία και ως εβδομάδα μνήμης των Τουρκοκυπρίων μαρτύρων του 1963-1974, ενώ ακολουθεί η ημέρα ανεξαρτησίας του ψευδοκράτους της Βόρειας Κύπρου στις 15 Νοεμβρίου. Επισήμως, η ελληνοκυπριακή και η ελληνική πλευρά υποστηρίζει ότι η βία των ημερών εκείνων ήταν το αποτέλεσμα μιας τουρκικής ανταρσίας ενάντια στην νόμιμη κυβέρνηση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η προπαγάνδα ένθεκα κήθεν έδινε άλοθη στις φρικαλαιότητες που διέπραξαν και οι δύο πλευρές. Τα ελληνοκυπριακά προπαγανδιστικά μέσα της εποχής αλλά και οι εθνικιστικές κορώνες των Ελληνοκυπρίων, όπως ακούστηκαν για παράδειγμα στη συνεδρίαση της Βουλής των Αντιπροσώπων στις 9 Μαρτίου του 1964, τόνιζαν τις βάρβαρες τουρκοκυπριακές ενέργειες και τις ηρωικές ενέργειες των Ελληνοκυπρίων. Εν μέρη, αυτό ισχύει έως σήμερα, όταν στα σχολικά βιβλία των Ελληνοκυπρίων σχετικά πάντα με τα γεγονότα του 1963 παρουσιάζονται οι Ελληνοκύπροι ως θύματα της τουρκοκυπριακής επίθεσης, αν και η πλειοψηφία των θυμάτων ήταν Τουρκοκύπροι. Μάλιστα, ακόμη και το 2004 ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας Τάσος Παπαδόπουλος είχε δηλώσει σε συνέντευξή του ότι κανένας Τουρκοκύπριος δεν σκοτώθηκε μεταξύ 1963 και 1974. Το γεγονός όμως είναι ότι όλη τη δεκαετία του 60 οι Τουρκοκύπροι ήταν ιδιοκόμενοι και υπέστησαν τις μεγαλύτερες απώλειες. Αντιστοίχως έπραταν και οι εθνικιστές Τουρκοκύπροι με την τουρκική ηγεσία, παρουσιάζοντας τους ατάκτους ενόπλους σαν επαναστάτες του καθεστώτος που υποτίθεται προσπαθούσαν να επιβάλλουν οι Ελληνοκύπροι. Η τουρκική προπαγάνδα καιροφυλακτούσε για να διαστρεβλώσει ή και να γιγαντώσει τα λάθη της αντίπαλης πλευράς. Χαρακτηριστικό παράδειγμα ήταν η φερόμενη σφαγή των Τουρκοκυπρίων ασθενών στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας στην παραμονή των Χριστουγέννων του 1963. Η φερόμενη αυτή σφαγή των 21 ασθενών συνδυάστηκε με την έβρεση του ομαδικού τάφου με τον ίδιο αριθμό θυμάτων στον Άγιο Βασίλειο. Η τουρκική πλευρά απέδωσε αυτή την ερμηνεία ισχυριζόμενη ότι όλα τα θύματα του ομαδικού τάφου προέρχονταν από το εν λόγω νοσοκομείο, αλλά όπως αποδείχθηκε αργότερα οι Τουρκοκύπροι νεκροί από το νοσοκομείο ανάρχονταν μόλις τους 3, εκ των οποίων ο ένας απεβίωσε από καρδιακή προσβολή, ενώ οι άλλοι 2 πυροβολήθηκαν από έναν μανιακό οπλοφόρο. Όπως και να έχει όμως, όλα τα παραπάνω γεγονότα αποτέλεσαν το βούτυρο στο ψωμί της Τουρκίας, οδηγώντας σταδιακά στην εισβολή του 1974. Ο Ελληνοκύπριος πολιτικός και δημοσιογράφος Πρωτιζέρβας αναφέρει χαρακτηριστικά για τη φρίκη εκείνων των ημερών. Για 7 ημέρες
άγριες μάχες διεξάγονταν στις τουρκικές συνοικίες. Η αφροσύνη δεσπόζει παντού σε πλήρη συνάρτηση με τις ομότητες. Ο Σαμψόν κατακρεουργεί γυναικόπαιδα και γέροντες στην Ομορφήτα και Τούρκοι βάρβαροι ξοντώνουν τους Ελληνοκύπριους στην Τόχνη. Τα φανατισμένα πλήθη αμφότερων των παρατάξεων οριόμενα στρώνουν δάφνες και μερσίνια για να περάσουν οι χασάπιδες ήρωες. Η τουρκική πλευρά επιδίωκε να στέλνει παγίδες στους Ελληνοκύπριους και οι Ελληνοκύπριοι ένιωθαν υπερήφανοι που έπεφταν στις παγίδες αυτές, ταυτίζοντας το λάθος με τον ηρωισμό. Πολλοί νομίζουν ασφαλμένα ότι το κυπριακό ζήτημα δημιουργήθηκε το 1974. Αυτό όμως έχει τις ρίζες του από τότε που συστάθηκε η Κυπριακή Δημοκρατία. Πολλά χρόνια νωρίτερα, στις αρχές του 20ου αιώνα, ο Έλληνας διπλωμάτης στο Λονδίνο Ιωάννης Γεννάδιος σε μια έκθεσή του είχε προβεί σε μια πολύ πετυχημένη βολιδοσκόπηση των Κυπρίων, Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων, χαρακτηρίζοντάς τους ως έναν λαό με νηπιώδεις αντιδράσεις και άκρος διχασμένο, όπως άλλωστε αυτό αποδείχθηκε από πολύ νωρίς με το αρχιεπισκοπικό ζήτημα το 1910, με τα γυμνασιακά το 1911 και άλλα. Γενικότερα, η αρχική τουρκική επιδίωξη ήταν η διχοτόμηση του νησιού. Αυτή μπορούσε να επιτευχθεί μόνο με τη δημιουργία συμπαγών φυλετικών κοινοτήτων. Οι Τούρκοι λοιπόν έστησαν την παγίδα με τις προβοκάτσες και την προκλητική συμπεριφορά και οι Έλληνες, κομπάζοντας, έπεσαν στις παγίδες αυτές των Τούρκων με αποκορύφωμα την ανατροπή του δημοκρατικού πολιτεύματος του 1974 από τους Έλληνες, δίνοντας στους Τούρκους το νομότυπο δικαίωμα της εισβολής, όπως αυτό προβλεπόταν από τις Ιδρυτικές Συμφωνίες του 1959, όχι βέβαια υπό τη μορφή εισβολής, αλλά με τη δικαιολογία της προστασίας των Τουρκοκυπρίων.